Το πάθος του για τα λείψανα Αγίων της Ορθόδοξης και της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας τον όθησε σε παράνομες αγοραπολισίες μέσω διαδικτύου. Ο 52χρονος Χανιώτης, εργαζόμενος ως φροντιστής σε προνοιακή δομή, φέρεται να είχε αγοράσει τμήματα οστών τα οποία επιχειρούσε να διαθέσει σε ενδιαφερόμενους έναντι μεγάλων χρηματικών ποσών. Οι πληροφορίες του Τάιμιλο Ποτάμου αξιοποιήθηκαν από τους αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Χανίων, οι οποίοι σε οργανωμένη επιχείρηση στην πλατεία δικαστηρίων χθες το μεσημέρι συνέλαβαν τον 52χρονο. Αστυνομικός με προσημειωμένα χαρτονομίσματα προσέγγισε τον κατηγορούμενο προσποιούμενος ότι ενδιαφέρεται να αγοράσει 7 προθήκες με 17 οστά Αγίων έναντι του ποσού των 3.000 ευρώ. Ο 52χρονος ισχυρίστηκε στους αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Χανίων ότι αγόρασε κάποια από τα αντικείμενα που παράνομα πουλούσε από γνωστή πλατφόρμα στην οποία γίνονται αγοραπολισίες αντικειμένων. Σε έρευνα των αστυνομικών, στο σπίτι του 52χρονου βρέθηκαν ακόμη 19 προθήκες που περιείχαν λείψανα, οστά και μέρη οστών, εικόνες Αγίων, ιερατικά κοσμήματα και ένα σταυρός, ενώ κατασχέθηκε και ένα πιστόλι οικογενειακό κοιμήλιο του συλληφθέντα, δύο γεμιστήρες και 207 φυσίγγια. Ειδικοί πραγματογνώμονες αναμένεται να αποφανθούν για το αν πράγματι κάποια από τα αντικείμενα εμπίπτουν στην νομοθεσία περί αρχαιοτήτων. Στο αστυνομικό Μέγαρο Χανίων κλήθηκε ο Μητροπολίτης Κηδονίας και Αποκορώνου Δαμασκηνός, ο οποίος διαβεβαίωσε πως δεν πρόκειται για ιερά λείψανα Αγίων της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ο 52χρονος που παραπέμφθηκε στον εισαγγελέα κατηγορούμενος για απάτη, παράβαση της νομοθεσίας περί όπλων, καθώς και της νομοθεσίας περί προστασίας αρχαιοτήτων, αφέθηκε ελεύθερος.